Τριγαδόπουλε, μπορεί να μου εξηγήσει τι κάνεις? Θέλω του μαλλιάκου ρε μαλάκα. Ωραία, πως δεν ξαναπίνω στο πλοίο μου. Είσαι εντάξει? Ναι. Κλείς την πόρτα, κλείς την πόρτα. Εδώ βγάζε. Κατούρα. Κλείς την πόρτα θα είμαι. Κλείς την πόρτα. Εντάξει, χύπησε. Δεν βάλουμε σε κοιτιού. Εντάξει, Αφήστε με να κατούρα. Τι είναι! Μαλάκα. Ωραία. Όχι, δεν κύριο καμπινέ. Εδώ. Τι είναι! Τι είναι! Αντρέα, σκιάσει και τώρα το ποτέ δεν σκιάσει, Αντρέα, βγες έξω, βγες Σόκιας, μαλλιάκουρας, ναι κάνω πάμψη. Κοίταξε, είναι πατέρας. Μαλάκα, φυστήξε, δεν μπορώ. Θα το πιέσω εγώ. Ας μαλακίες και εγώ έχω πίσω. Είναι πατέρας, έπα μέσα. Κάνε το πατέρα μου. Κάτσε να κατουρίσω. Όχι, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Δεν έχω μετρήσει. Κάτσε, ωραία, δεν έχεις μετρήσει. Κάτσε κάτω. Δεν τον πειράζει. Κοίτα, Λέλη, δεν έχουμε αφήσει. Περίμενε μαλλιάκι, δεν περίμενε. Γιατί είναι που στη μέση θα Λίγο να πληθώ. Γιατί είσαι μαλάκας. Σκίσε λίγο. Πηγαίνει τον έξω τώρα. Δεν έχει να πάει έξω. Βγείτε έξω. Άμα σε διατρέσω σε γαμίσει. Λοιπόν, άστο, βγες έξω λίγο. Βγείτε έξω και θα κατουρίσω. Μπράβο, ναι. Έξω. Βγες έξω. Λίγο να μαλλιάκι. Τώρα παιδιά κατουράει και έρχεστε